βάζουμε περίπου που θέλουμε να πάει. Πότε δουλεύετε με τηλέφωνο? Ναι. Χρειάζεται να δουλέψετε με τηλέφωνο σε κάποια έργα? Πώς, λόγω. Μορφή. Τώρα τι βάζετε? Λίγο λαδάκι να μην κολλήσει για να μην Α, μάλιστα. Ελαιόλαδο ή... Παραφινέλο. Τι ραδιό είναι? Παραφινέλο. Γιατί από τι βγαίνει? Αυτό είναι υποκατάσταση του πετρελαίου. Ορίστε. Το εργαλείο γιατί χρειάζεται? Ποιο? Αυτό τώρα. Χρησιμοποιείται. Σύστημα. Μ' αρέσει. Να, ωραία. Και το βάζω πολύ. Είναι πολύ έντονο. Κάτσε, περίμενε. Ελένη, μην το παίρνεις. Κάτσε, παιδί. Το βάζω το κάτσε, περίμενε. Αχ, Είναι ένα τέτοιο έτσι μεγάλο. Αν απλώσουμε την πρώτη στρώση, μετά εδώ πάνω, ένα πολύ λεπτό να κάνουμε αυτό. Εδώ. Έτσι, έτσι, έτσι. Θα φτιάξεις ζουν. Μπράβο! Για να μην σας βγείτε έτσι. Λοιπόν, το σημείο που είναι πολύ μητερίδες. και στη σέκα του πέρα θα μαλλιάρει και θα πέρασε έτσι. Δεν την κάνετε πιτσερίες. Δεν το πρέπει να φτιάξω εγώ. Είναι καλλιέργεια. Το μάγουλό μας το βγάζουμε λίγο πίσω και το κουτελό μας. Κούτελο, ναι. Από το δηλαδή και το δίνεις λιγότερες γωνίες εδώ. Είναι πάρα πολύ ωραίο, μου αρέσει. Αυτό εδώ το φτιάξει η κυρία Χριστίνα. Την πάτησα. Αυτό είναι. Το φύμα της είναι Δεν πειράζει. Γίνεται νομίζω. Αυτό το γίνεται και γίνεται τώρα. Μόνο να έχει να είσαι.
Για να βλέπω όλους. Παιδιά, θα πρέπει να διορθώσουμε τις λεπτομέρειες έτσι ώστε να μπορέσουμε. Έτσι, αυτό. Δεν είπα τίποτα. Ναι. Κάνανε κότσους, κάνανε σαφάνια, Λίγο μετά θα βγάλει αυτή την... Αυτό γίνεται σκληρό μετά, αυτό το γκρι. Και παίρνει τη μορφή από το άλλο. Κάτω. Ωραίο το σταφύλι έγινε. Ναι, πάρα πολύ ωραίο. Εδώ θα είναι. Κέικ. Κέικ. Και εδώ. Ασφαλή. Εντάξει, ήταν μαλακός ο πυλός και θα βγαίνει εύκολα. Η ήρα του κοινωνίου. Αλλά στο τέλος... Πάντα ένα σκόπισμα. Σαν λιμνόλα θα γίνει. Εδώ θα το βάλουμε λίγο συμπαγές για να δεν το είχαμε δει την φορά. Για να κερδίσουμε χρόνο. Το έκανε μόνος του. Δεν γίνεται αλλιώς. Κρέμα, καραμέλα. Και τι έγινε, πήγανε. Έλα μωρέ, εντάξει, είναι σαν... Να είστε καλά. Να μας δίνετε τα φώτα σας, εγώ πρώτη φορά έρχομαι σε επαφή. Λοιπόν, πάμε εκεί πέρα σε εκείνο που είναι εύκολο. Αυτό? Ναι. Για να δεις καλύτερα. Το ενισχύουμε εδώ στο χείλος, γιατί... Κόκκινο και κίτρινο, είναι καλά. Και είναι κατάπαυλος. Έχει και κατάμαυρο. Λίγο πράσινο. Λίγο. Πράσινο βάζω. Αυτό είναι. Εντάξει. Και τι το κάνουμε. Λοιπόν, λέω απλά να το σκουρώνουμε λίγο. Απλά να το σκουρώνουμε λίγο. Δεν έχει λίγο κόκκινο το άλλο. Άξαμε τα χέρια. Αυτό να κάνουμε τις ελιές κοντά. Πρέπει τα να γίνεις και αυτή να νόμουν. Εντάξει. Έτσι. Αυτό. Να είναι πολύ σκούρο πράσινο, κατάλαβες. Κυρία! Εδώ πέρα τι θα κάνουμε. Κεντρινό. Όπως κατεβαίνει η ακτίνα. Έτσι. Δεν περνάμε σίγουρα. Δεν θέλεις. Τελείωσε το παιδί. Κύριε, χρειαζόμαστε καφέ. Έχετε και αυτό που δεν είναι παιδί. Πήγαινε που θέλεις. Άμπα. Στην ιστορία. Ιστορικό γεγονός, η γέννηση της Κασκενής.